έρχομαι απ' την Ανατολή, μια χρυσή φρυγάτα, πέντε πασιάδες είχαμε, όμορφα τραγουδούσα. Είχαμε σκλαβών όμορφων στα σιδηρά δεμένο, στα σιδηρά δεμένο. Ο σκλάβος αναστέναξε και στάθηκε φρεγάτα, και ο καπετάνιος φώναξε που πάνω από την πλώρη. Ποιος βαριά αναστέναξε και στάθηκε η φρεγάτα? Εγώ είμαι εκείνος που αναστέναξα και στάθηκε η φρεγάτα. Σκλάβε πεινάς, σκλάβε διψάς, σκλάβε ρούχα δεν έχεις. Ούτε πεινώ, ούτε διψού, ούτε και ρούχα θέλω. Θυμήθηκα το σπίτι μου, τη δόλια μου γυναίκα, που είχα 3 μέρες νιόγαμπρος, 12 χρόνια σκλάβος. Αν έχεις μάνα και παιδιά, Πασιά ελευθέρωσέ με. Τραγούτσι μας βρε σκλάβη μου, και εγώ θα σε ελευθερώσω. Πολλές φορές τραγούδισα, μα ελευθεριά δεν είδα. Μα αν είναι για ελευθέρωση, θα ξανατραγουδήσω. Λύστε με τα χεράκια μου, τα αλτσιδοκλειδωμένα, και δώστε μου το λάγωρο, το δόλιο μου ταμπούρι, να κλάψω λυπηρά, να κλάψω για τη μένα, που είχα 3 μέρες νιόγαμπρος, 12 χρόνια σκλάβος. Δώδικα χρόνια έκαμα στη σαραπιά στον άμμο, έννοια καρέσε φύτεψα στη φυλακή της πόρτη, και απ' τις 9 καρπό έφαγα, μα ελευθεριά δεν είδα, μα ελευθεριά δεν είδα. Αν έχεις μάνα και παιδιά, Πασιά ελευθέρωσέ με. 1000 φλουριά του δίνουνε και ένα άλογο μπαχτσίσει. Όσο να πούνε είχε γεια, παίρνει 40 μίλια, και όσο να πούνε στο καλό, άλλα 45. Στο δρόμο που επήγαινε, στο δρόμο που διαβαίνει, βρίσκει ένα γέροντα που είχε εργάτη στα μπέλη. «Καλημερί σου, γέροντα!» «Καλώς το παλικάρι!» «Δεν μιλες βρε γέροντα, ποιόνο είναι αυτό ταμπέλι?» «Σε Ρημιάς, της Σκοτεινιάς, του γιού μου του Γιαννάκη, που είχε 3 μέρες νιόγαμπρος, 12 χρόνια σκλάβος, και σήμερα τη γυναίκα του με άλλον την παντρεύουν.
Πες μου βρε γέροντα, προφταίνω στα στεφάνια. Αν έχεις άλογο γοργό, στο σπίτι θα προφτάσεις. Αν έχεις άλογο αργό, στην εκκλησιά θα φτάσεις. Δίνει διτσιά στο άλογο κι ανέμοι τον επέρνουν. Μα είχε άλογο γοργό, στο σπίτι τους προλαβαίνει. Ο ξένος σαν ξεπέζεψε, στην άκρη το ντουβάρι στέκει. Κανένας δεν τον ρώτησε από πού είναι ο καβαλάρης. Όλο τον κόσμο τον κερνούν, τον ξένο δεν κερνάνε. Ο ξένος αναστέναξε και πως βαριά τους λέει: «Ανάθεμα τα τέτοια σας, τον ξένο δεν κερνάτε». Η μάνα σνίφη σαν το άκουσε, την ήθε πρόσταξε να πάει να τον κεράσει. Εγώ είμαι ξένος μακρινός κι εγώ λεφτά δεν έχω. Θα σε δώσω το δαχτυλίδι μας της πρώτης αραβώνας. Η νύφη στα μάτια τον κοιτάει και πέφτει ο δίσκος κάτω. Ο κόσμος την κοιτάει και πως καλά τους λέει. Να φύγουν ουλοί γνωστοί κι ουλοί καλυσμένοι. Εμένα ήρθε ο καλός, το πρώτο μου στεφάνι. Η πρώτη μου αγάπη